Ξύπνα, έλα. Α, πάπια! Δεν είναι πάπια, είναι ένας πελεκάνος! Δεν πρόκειται να γίνω πρωινός του μεζές! Ψαριά. Κοίτα εκεί. Τι. Δεν ξημέρωσε καλά και ο Τζέραλντ ήδη έχει προβλήματα. Ναι, μάλλον κάποιος πρέπει να τον βοηθήσει. Ένας, παιδιά, μη σκοτωθείτε κιόλας. Τζέραλντ, τι έγινε με το ψάρι, σου φάγε τη γλώσσα? Μα την ουρά μου! Πρέπει να βρω το γιο μου τον Νέμο! Το Νέμο! Αυτό είναι το ψάρι, ο τύπος που λέγαμε, που τα βάλε με ολόκληρο ωκεανό. Ξέρω που είναι ο γιος σου. Περίμενε! Έλα εδώ! Σταμάτα! Τόνι, προχώρα, είναι τρελός! Έχω κάτι να σου πω! Μαμ. Λοιπόν, μην κάνετε απότομες κινήσεις. Πηδήξτε μέσα στο στόμα μου, αν θέλετε να ζήσετε. Στο στόμα σου, Και γιατί θα με κάνει αυτό να ζήσω? Μαμ. Γιατί μπορώ να σε πάω στο γιο σου. Ναι, οπωσδήποτε. Όχι, ξέρω το γιο σου. Είναι πορτοκαλί και το ένα του πτερίγιου είναι πιο μικρό. Είναι ο Νέμο!